Λοιπόν, μια και είναι οι τελευταίες μου ώρες εδώ στην Ασία και συγκεκριμένα στη Σιγκαπούρη, λέω τι καλύτερο θα δοκιμάσω 5 τροπικά φρούτα μαζί. Οπότε πήρα αυτό, σας δείχνω το απ' έξω πώς μοιάζει, και τα υπόλοιπα, ωραία, τα οποία μου είπε απλά τα ανοίγω σπάζοντας τα. Αυτό έχω ακούσει καλά λόγια. Προσωπικά δεν πιστεύω ότι θα είναι καλό, αλλά πάμε να δούμε, δεν πειράζει. Σαν μπανάνα με υφή βούτυρο που λιώνει στο στόμα κάπως, αλλά δεν μου αρέσει η μυρωδιά. Θα μπορούσα να πω, είναι λίγο δύσκολο, ναι. Όχι, δεν είναι για μένα αυτό, είναι δύσκολο. Δεν μου αρέσει καθόλου, όχι. Λοιπόν, αυτά μου είπε απλά τα σπάς και τρως μέσα το λευκό. Τρως αυτά εδώ μέσα. Ωραία είναι. Αυτό είναι ωραίο, ναι. Σαν μαλακό μούρο. Κάπως πάνε και αυτά τώρα, με τον ίδιο τρόπο. Μάλλον το τρώω αυτό, έτσι είναι. Ναι. Ψιλοδιάφορο, αυτό δεν έχει κάνει γεύση κάποιος. Έχει κουκούτσι στη μέση. Αδιάφορο τέρμα. Πάμε και το τελευταίο. Σχήμα φράουλας, σκληρό απ' έξω, πάλι το σπάς και νομίζω ότι τρως το μέσα. Όπου μέσα είναι σαν ζελές κάπως. Να δούμε. Έχει κουκούτσι στη μέση, θυμίζει αγλάδι και είναι σαν μούρο. Νομίζω από αυτά το αγαπημένο μου είναι αυτό.